Καλώς ήρθες στο Mind Elevate, το podcast που πάει την ψυχολογία λίγο πιο ψηλά. Είμαι η Ειρήνη Καπετανάκη και κάθε εβδομάδα μιλάμε με ειδικούς και ανθρώπους της διπλανής πόρτας για όλα όσα μας απασχολούν. Άγχος, σχέσεις, αυτογνωσία, όρια και ελπίδα. Σήμερα έχουμε μαζί μας την ψυχολόγο Ασπασία Βαϊλάκη για να μιλήσουμε για την ανδρική κακοποίηση. Ασπασία, καλώς ήρθες και καλησπέρα. Καλησπέρα Ειρήνη, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ σήμερα. Για πες μου, γιατί πιστεύεις ότι οι άντρες μιλούν τόσο σπάνια για την κακοποίηση που δέχονται? Επιλέγουν να σιωπήσουν για την κακοποίηση που δέχονται, διότι υπάρχουν πάρα πολλά στερεότυπα που τους εμποδίζουν από το να εμφανιστούν ως θύματα κακοποίησης. Ένα από τα πιο σύνηθες πράγματα που παρατηρούνται σε τέτοιες περιπτώσεις είναι το αίσθημα ντροπής και ενοχής, γιατί θεωρούν οι ίδιοι ότι δεν έχουν καταφέρει να ανταπεξέλθουν στο στερεότυπο της ανδρικής κυριαρχίας και δύναμης που έχει θέσει η κοινωνία για αυτούς. Έπειτα έχουμε το φόβο της γελιοποίησης, διότι θεωρούν ότι δεν θα τους πιστέψουν αν μιλήσουν και αντιθέτως θα αποτελέσουν αντικείμενο χλευασμού. Και από εκεί που θεωρώ εγώ ότι ξεκινάνε όλα είναι το στερεότυπο της αρενοπότητας, που δεν θέλει τους άνδρες ως θύματα, ως πιθανά θύματα, αλλά τους θέλει ως θύτες. Και έτσι δυσκολεύεται πάρα πολύ και σε πολύ μεγάλο βαθμό η αναγνώριση της κακοποίησης. Πόσο πολύ τους επηρεάζει αυτό στο να αναγνωρίσουν τον εαυτό τους ως θύμα? Αυτό ουσιαστικά λειτουργεί ως φραγμός στην ικανότητά τους να αναγνωρίσουν τους εαυτούς τους ως θύματα, διότι υπάρχει ένα σύνολο στερεοτύπων και αντιλήψεων το οποίο ορίζει τι θα πει να είναι κάποιος πραγματικός άνδρας, το οποίο το έχει φυσικά δημιουργήσει ο κοινωνικός περίγυρος. Θεωρώ ότι όλοι μας από αρκετά μικρή ηλικία έχουμε ακούσει φράσεις του τύπου «Οι άνδρες δεν κλαίνε», «Οι άνδρες πρέπει να είναι δυνατοί», «Δεν πονάνε τα παλικάρια». Είναι κάτι που τουλάχιστον εγώ έχω ακούσει πάρα πολλές φορές από μικρή και κάτι το οποίο μαθαίνει στους άνδρες ότι μεγαλώνοντας δεν έχουν την δυνατότητα να δείξουν τα συναισθήματά τους, να εκφράσουν τον πόνο τους, να μιλήσουν για αυτά που τους απασχολούν, γιατί πρέπει να φανούν δυνατοί. Διότι διαφορετικά θα φανούν αδύναμοι και η αδυναμία και η ευαλωτότητα είναι κάτι που θεωρείται μη ανδρικό. Οπότε όλα αυτά ελαχιστοποιούν σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό την πιθανότητα να αναγνωρίσουν τους εαυτούς τους ως θύματα, να ζητήσουν βοήθεια, γιατί έχουν εσωτερικεύσει όλα αυτά που έχουν ακούσει από πάρα πολύ μικρή ηλικία και έρχονται σε σύγκρουση με αυτό. Δεν μπορώ να ζητήσω βοήθεια, γιατί αν ζητήσω βοήθεια θα θεωρηθώ αδύναμος. Και δεν μπορώ να θεωρηθώ αδύναμος, γιατί πρέπει να θεωρηθώ άνδρας. Ποια είναι τα πιο συνηθισμένα στερεότυπα γύρω από το τι πρέπει να ανέχεται ένας άνδρας, τι πρέπει να αντέχει? Όπως είπαμε, οι φράσεις του τύπου «Οι άνδρες δεν κλαίνε», «Πρέπει να είναι δυνατοί, σκληροί», κρύβουν από πίσω τους την αντίληψη ότι οι άνδρες δεν επιτρέπεται να εκφράσουν τα συναισθήματά τους, γιατί αυτή η ευαλωτότητα θεωρείται, όπως αναφέραμε και πριν, μη ανδρική. Έπειτα η ανοχή και η αντοχή στον πόνο, είτε αυτός είναι ψυχικός είτε αυτός είναι συναισθηματικός, χωρίς γκρίνια, χωρίς παράπονο βασικά, γιατί θεωρείται γκρίνια το παράπονο και η γκρίνια είναι κάτι που στερεοτυπικά στις κοινωνίες θεωρείται ακόμα γυναικείο χαρακτηριστικό. Έπειτα έχουμε την πεποίθηση ότι ο άνδρας πρέπει να είναι αυτός που θα φέρνει τα χρήματα στο σπίτι. Και αν δεν το κάνει αυτό, θεωρείται ανίκανος ή ανάξιος να παρέχει στην οικογένειά του ή στη σχέση του, στο σπίτι του, αυτά που πρέπει. Και τέλος, έχουμε το στερεότυπο ότι μέσα σε μία σχέση, αν υπάρξει κακοποίηση, ο άνδρας θα είναι πάντα από την πλευρά του θύτη και όχι του θύματος. Γιατί αυτό δεν είναι αποδεκτό από την κοινωνία. Δεν μπορεί να δεχτεί η κοινωνία ότι ο άνδρας μπορεί να υπάρξει θύμα, και ειδικά όταν η σχέση είναι ετερόφιλη, όταν δηλαδή ο θύτης είναι γυναίκα. Δεν μπορούν να το δεχτούν αυτό. Τι είδους κακοποίηση μπορεί να δεχτεί ένας άντρας πέρα από τη σωματική?
Οι έρευνες έχουν δείξει ότι η πιο συχνή μορφή κακοποίησης που δέχονται είναι η ψυχολογική. Ταπείνωση, εκφοβισμός, κοινωνική απομόνωση, χειραγώγηση και μετά ακολουθεί η σωματική και η σεξουαλική κακοποίηση και ακολουθούν και 2 άλλες μορφές που δεν ακούγονται τόσο πολύ, αλλά παραμένουν πάρα πολύ σημαντικές, οι οποίες είναι η οικονομική κακοποίηση, που μπορεί να περιέχει κλοπή ή έλεγχο της περιουσίας, μπορεί να περιέχει οικονομική εκμετάλλευση, αποτροπή έβρεσης εργασίας και τέλος έχουμε τη λεκτική, η οποία μπορεί να περιέχει εξύβριση, εξευτελισμό. Αυτές είναι οι πιο συχνές και οι κυριότερες, ας το πούμε, μορφές κακοποίησης που ακούμε ότι μπορεί να δεχτεί ένας άνδρας. Υπάρχει διαφορά στον τρόπο που εκδηλώνεται η κακοποίηση από μια γυναίκα, από έναν άλλον άντρα, από το οικογενειακό περιβάλλον ίσως? Υπάρχουν σημαντικές διαφορές ανάλογα με την ταυτότητα του θήτη και το πλαίσιο στο οποίο συμβαίνει η κακοποίηση. Αρχικά, όσον αφορά τις γυναίκες, όταν έχουμε γυναίκα θήτη, το πρώτο πράγμα που παρατηρούμε είναι η κοινωνική αμφισβήτηση. Δεν αναγνωρίζονται, δεν αποδέχονται ούτε οι άνδρες, αλλά ούτε και ο κοινωνικός περίγυρος το ότι έχουν πέσει θύματα γυναικείας κακοποίησης, διότι οι άνδρες είναι σωματικά πιο μεγάλοι, πιο σκληροί, πιο δυνατοί, οπότε δεν μπορούν να δεχτούν ότι μπορεί κάτι τέτοιο να συμβεί. Έπειτα έχουμε υποτίμηση, διότι δεν θεωρούν ότι είναι κάτι σοβαρό και το θεωρούν και πολλές φορές αστείο. Και φορείς όπως η αστυνομία, οι νομικοί σύμβουλοι, οι δικηγόροι, ακόμα και ο επιστημονικός τομέας μπορεί να το θεωρήσει ανύπαρκτο, που είναι στενάχωρο. Έπειτα έχουμε ντροπή, αισθήματα ντροπής και ενοχής από τον ίδιο τον άνδρα, καθώς πιστεύει ότι αυτός φταίει που του συνέβη αυτό, αυτός δεν έκανε κάτι και το επέτρεψε να συμβεί. Όσον αφορά την κακοποίηση από κάποιον άλλον άνδρα, το πρώτο πράγμα είναι αισθήματα απειλής και φόβου, καθώς μπορεί να υπάρχει σωματική υπεροχή ανάμεσα στους 2 άνδρες. Και αν η κακοποίηση έχει σεξουαλικό χαρακτήρα, παρατηρούμε ότι υπάρχει και σύγχυση της σεξουαλικής ταυτότητας του θύματος. Οι άνδρες επίσης που βιώνουν σεξουαλική κακοποίηση, τείνουν να απομονώνονται από την κοινωνία, γιατί φοβούνται ότι θα στιγματιστούν και ότι θα αμφισβητηθεί η ανδρικότητά τους. Και τέλος, όταν υπάρχει κακοποίηση μέσα στο οικογενειακό περιβάλλον, αν κάποιος γονέας, κάποιος συγγενής κακοποιήσει έναν άνδρα και ειδικά όσον αφορά την παιδική του ηλικία, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, βλέπουμε ότι το παιδί θα μεγαλώσει και θα έχει πρόβλημα στις σχέσεις του, δεν θα μπορεί να κάνει υγιείς σχέσεις και θα έχει και πάρα πολύ χαμηλή αυτοεκτίμηση. Έπειτα βλέπουμε ότι το παιδί κατηγορεί τον εαυτό του. Τις περισσότερες δηλαδή φορές το παιδί θα κατηγορήσει τον εαυτό του. Εγώ φταίω που συμβαίνει αυτό, είναι τιμωρία μου. Και στις 3 πάντως περιπτώσεις υπάρχει ένας κοινός παρανομαστής και αυτή είναι η σιωπή. Σε καμία από τις 3 περιπτώσεις ο άνδρας δεν θα μιλήσει για αυτό που του συμβαίνει. Καταλαβαίνω. Πώς εκδηλώνεται η κακοποίηση μέσα σε μία σχέση ή ένα γάμο με ένα χειριστικό σύντροφο? Συνήθως δεν είναι ορατή. Αλλά οι επιπτώσεις της είναι βαθιές και μακροχρόνιες και στην ψυχική υγεία του άνδρα, αλλά και στην αυτοεκτίμησή του. Το πρώτο χαρακτηριστικό και το πιο κοινό είναι ο έλεγχος και περιορισμός. Πού είσαι, τι κάνεις, με ποιον είσαι. Θέλει ανα πάσα ώρα και στιγμή ο χειριστικός σύντροφος να ξέρει πού βρίσκεσαι, με ποιους είσαι και τι κάνεις. Έχουμε οικονομικό έλεγχο, πέρα από αυτόν τον έλεγχο, έχουμε και τον οικονομικό έλεγχο, διότι με το να περιορίζει τους πόρους και τα χρήματα στα οποία έχει πρόσβαση ο σύντροφός τους, κάνει αυτόματα τη χειραγώγηση πιο εύκολη, γιατί εξαρτώνται πλήρως από αυτόν. Σίγουρα. Έχουμε συναισθηματική εκμετάλλευση. Ενοχές για τα πάντα. Έκανα αυτό,
γιατί εσύ με ανάγκασες να το κάνω. Που είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί δεν χάνουν κομμάτια του εαυτού τους μέσα από αυτό. Δεν μπορούν να αντιδράσουν σε τίποτα, γιατί ξέρουν ότι η απάντηση θα είναι εσύ με ανάγκασες. Και είναι πάρα πολύ στενάχωρο. Τι μας λένε τα στοιχεία για την κακοποίηση των ανδρών στην Ελλάδα αλλά και διεθνώς? Στην Ελλάδα η αλήθεια είναι ότι αποτελούν μια υποτιμημένη πραγματικότητα που ξέρει πολύ καλά να κρύβεται. Θυμάμαι όταν έκανα την πτυχιακή μου πάνω σε αυτό το θέμα, είχα πασχίσει να βρω έρευνες, πηγές που να αναφέρουν κάποια στοιχεία, στατιστικά στοιχεία πάντα, σχετικά με την κακοποίηση των ανδρών. Και μου έκανε μεγάλη εντύπωση που στην Ελλάδα δεν υπήρχε τίποτα τότε. Παρ' όλα αυτά βλέπω ότι από το 2023 έχει αρχίσει η καταγραφή, αλλά όχι μέσω έρευνας, μέσω δημοσκοπήσεων. Και μας αναφέρουν ότι το 2023 ήταν περίπου 3.000 τα καταγεγραμμένα θύματα ανδρικής κακοποίησης και βλέπουμε ότι υπάρχει μία αύξηση του 2024 που ήταν κοντά στα 5.000 και νομίζω και παραπάνω, οπότε παρατηρούμε ότι υπάρχει ένα ποσοστό 89% αύξησης των περιστατικών. Αυτό όσον αφορά την Ελλάδα. Τώρα για το εξωτερικό, στις Ηνωμένες Πολιτείες, τα κέντρα ελέγχου και πρόληψης νοσημάτων αναφέρουν ότι 1 στους 4 άνδρες έχει πέσει κάποια στιγμή στη ζωή του θύμα κακοποίησης μέσα στη σχέση του από κάποιον σύντροφο. Και στο Ηνωμένο Βασίλειο έχουμε 1 στους 3 άνδρες θύματα κακοποίησης από σχέση τους και παρόμοια στοιχεία μπορούμε να δούμε αντίστοιχα και στην Αυστραλία και στον Καναδά. Γιατί πιστεύεις ότι αυτά τα ποσοστά και αυτά τα στοιχεία μένουν καλά κρυμμένα? Πέρα από τα κοινωνικά στερεότυπα που τα έχουμε αναφέρει ήδη, είναι το αίσθημα ντροπής και ο φόβος της καταγγελίας. Δεν θα με πιστέψουν, ό,τι και να πω μπορεί να χρησιμοποιηθεί εναντίον μου, μπορεί να βρεθώ εγώ κατηγορούμενος. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Μετά είναι ότι δεν υπάρχουν δομές. Έχουμε έλλειψη σε δομές που μπορούν να απευθυνθούν. Οπότε δεν καταγράφονται αυτά τα περιστατικά. Έχουμε νομική προκατάληψη, διότι οι άντρες θύματα αντιμετωπίζονται με δυσπιστία τις περισσότερες φορές και υπάρχει πιθανότητα να βρεθούν οι ίδιοι αυτούργοι. Και τέλος, μπορούμε όλοι να συμφωνήσουμε, νομίζω και εσύ και εγώ, ότι δεν υπάρχει ευαισθητοποίηση μέσω των ΜΜΕ. Ναι, σίγουρα. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν αναφέρουν τέτοιες ιστορίες άνδρων θυμάτων, οπότε δεν υπάρχει ευαισθητοποίηση του κοινού. Άρα βλέπουμε ότι σχηματίζεται ένας φαύλος κύκλος που έχει ως επίκεντρο τη σιωπή και αυτό συνεχίζει και διαιωνίζεται, γιατί δεν μιλούν οι άνδρες, δεν καταγράφονται τα περιστατικά, άρα δεν υπάρχει αναγνώριση, δεν υπάρχει ευαισθητοποίηση. Ποια είναι η σχέση της ανδρικής κακοποίησης με τις εξαρτήσεις, με την κατάθλιψη, με την αυτοκτονικότητα? Έχουμε ισχυρές συσχετήσεις της ανδρικής κακοποίησης με την κατάθλιψη, την αυτοκτονικότητα και τις εξαρτήσεις. Έχουμε αυξημένο κίνδυνο εμφάνισης κατάθλιψης, καθώς οι άνδρες που βιώνουν κακοποίηση αναπτύσσουν αισθήματα ντροπής, απομόνωσης, απώλεια αυτοεκτίμησης, που όλα αυτά αποτελούν παράγοντες ανάπτυξης καταθλιπτικής διαταραχής. Όσον αφορά τώρα τις εξαρτήσεις, η χρήση αλκοόλ και ουσιών είναι πάρα πολύ αυξημένη σε άτομα τα οποία κακοποιούνται και ακόμα και να μην έχουν ξεκινήσει, θα ξεκινήσουν κάποια στιγμή. Είναι πολύ αυξημένος ο κίνδυνος αυτός, καθώς στρέφονται εκεί για να προστατεύσουν τους εαυτούς τους, διότι δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν διαφορετικά τον ψυχικό πόνο που βιώνουν. Αυτό λειτουργεί σαν μηχανισμός άμυνας και στρέφονται προς τα εκεί. Και όσον αφορά την αυτοκτονικότητα, και ο αυτοκτονικός συνδυασμός έχει πάρα πολύ υψηλό κίνδυνο, καθώς δεν έχουν που να στραφούν, υπάρχει τρομερή προκατάληψη από τον κοινωνικό τους περίγυρο, οπότε δεν υπάρχει στήριξη και υπάρχει και στιγματισμός.
Οπότε κάνει την πραγματοποίηση της απόπειρας πιο, ας το βάλουμε σε εισαγωγικά, εύκολο για αυτούς, η εύκολη λύση. Όχι βασικά η εύκολη λύση, η μόνη λύση από ένα σημείο και μετά. Γιατί νιώθει μόνος του, δεν έχει πόλο να απευθυνθεί. Και το γεγονός ότι δεν έχει πόλο να απευθυνθεί και να μιλήσει για αυτά που τον απασχολούν, να μιλήσει για τα συναισθήματά του, για τις σκέψεις του, δυσκολεύει και την πρόληψη. Οπότε δεν μπορούμε να έχουμε πρόληψη. Πώς μπορεί να νιώθει ένας άντρας που δέχεται κακοποίηση και δεν μπορεί να το παραδεχτεί ούτε στον εαυτό του? Το αίσθημα της ντροπής, όπως έχουμε αναφέρει και πιο πριν, είναι πάρα πολύ κοινό, καθώς δεν θεωρεί ότι ο ίδιος έχει καταφέρει να ανταπεξέλθει στα πρότυπα περί ανδρισμού, του σκληρού άνδρα και ντρέπεται γι' αυτό, ντρέπεται που είναι θύμα. Έχουμε άρνηση, πείθει τον εαυτό του ότι δεν είναι κάτι σοβαρό ή ότι δεν συμβαίνει και καθόλου. Έχουμε φόβο, μήπως μαθευτεί, τι θα γίνει αν μιλήσω, πώς θα το πάρουν οι άλλοι, τι αντιδράσεις θα έχουν. Και έχουμε και το αίσθημα της απομόνωσης. Γιατί νιώθει μόνος του, δεν έχει κάπου να απευθυνθεί, δεν έχει στήριξη. Είναι τελείως μόνος του σε όλη αυτή τη διαδικασία. Ποια είναι η πιο συνηθισμένη μάσκα, ας πούμε, που θα φορέσει ένας άντρας θύμα? Ένας άντρας θύμα. Είναι αυτή του κανονικού άντρα, του συνηθισμένου, της διπλανής πόρτας που θα λέγαμε. Μπορεί να δείχνει μια πραγματικότητα πλαστή, αυτοπεποίθησης, ανεξαρτησίας, ελέγχου. Μπορεί να δείχνει ότι τα έχει όλα υπό έλεγχο, αλλά μέσα του να καταραίει, να υπάρχει μια ψυχική οδύνη που δεν μπορεί να βγάλει προς τα έξω. Μπορεί να χρησιμοποιεί το χιούμορ ως μηχανισμό άμυνας για να αποπροσανατολίσει τον κόσμο από το τι πραγματικά συμβαίνει στη ζωή του. Μπορεί να φαίνεται απόμακρος, μπορεί να φαίνεται ψυχρός, να αποφεύγει να δείξει οποιοδήποτε είδους ευαλωτότητα, με σκοπό να προστατεύσει τον εαυτό του από την κοινωνική κριτική, αλλά και από τα ειδικά του αισθήματα ντροπής για αυτό που του συμβαίνει και δεν μπορεί να κάνει κάτι γι' αυτό. Πώς μπορεί όλο αυτό να τον επηρεάσει στην καθημερινότητά του, στη σεξουαλικότητά του? Στην εικόνα για τον εαυτό δεν θα σε ρωτήσω, γιατί καταλαβαίνω από τα συμφραζόμενα από ό,τι μου έχεις πει μέχρι τώρα, αλλά στα υπόλοιπα, στις σχέσεις του, στον επαγγελματικό τομέα, στη σεξουαλικότητα που σου είπα ήδη, δηλαδή στην επαφή με τα άλλα άτομα. Στις σχέσεις του είναι πάρα πολύ δύσκολο να δείξει εμπιστοσύνη. Δυσκολεύεται σε τρομερό βαθμό να εμπιστευτεί το άτομο που έχει απέναντί του και αυτό οδηγεί είτε στην υπερπροστατευτικότητα και στην απομόνωση, είτε στην προσπάθειά του να μην ξαναπληγωθεί. Αυτό συμβαίνει για να μην ξαναπληγωθεί ο ίδιος από σχέσεις του. Και δυστυχώς κάτι που βλέπουμε σε όλες τις μορφές της κακοποίησης είναι ότι ένας άνθρωπος που έχει κακοποιηθεί ασυνείδητα και ασυναίσθητα θα ψάξει στις επόμενες του σχέσεις να βρει την ίδια δυναμική. Είτε από την πλευρά του θύματος, αλλά είτε αυτή τη φορά από την πλευρά του θήτη. Γιατί δυσκολεύονται τόσο οι άντρες να ζητήσουν ψυχολογική υποστήριξη? Πέρα από τα κοινωνικά στερεότυπα και το αίσθημα ντροπής, είναι η έλλειψη συναισθηματικής εκπαίδευσης σε μικρή ηλικία. Οι άνδρες συχνά δεν μαθαίνουν πώς να αναγνωρίζουν, πώς να εκφράζουν ή πώς να διαχειρίζονται τα συναισθήματά τους, με αποτέλεσμα να εκφράζονται όλα μέσω ενός, που είναι ο θυμός, ξεσπάσματα θυμού και απομόνωση. Απομονώνονται από όλους και από όλα, γιατί δεν μπορούν να διαχειριστούν διαφορετικά την κατάσταση. Και έχουμε και τον περιορισμό σε δομές, δεν υπάρχουν δομές, έχουμε έλλειψη, που κάνουν την αναζήτηση ψυχολογικής υποστήριξης ακόμη πιο δύσκολη. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω τώρα. Αν το σύστημα υγείας άθελά τους ή έμεσα αποκλείει τους άντρες θύματα? Δεν υπάρχει στοχευμένος αποκλεισμός, επίσημα τουλάχιστον. Απλά ο τρόπος που έχει δομηθεί το σύστημα και η κουλτούρα που επικρατεί θέτουν πάρα πολλά εμπόδια. Πέρα από την έλλειψη σε δομές που αναφέραμε και πριν, διότι οι περισσότερες δομές που υπάρχουν αφορούν κατά κανόνα γυναίκες, οπότε οι άνδρες δεν βρίσκουν το χώρο που οι ίδιοι αναζητούν για να νιώσουν ελεύθεροι και να
μπορέσουν να μιλήσουν, να καλύψει τις ανάγκες τους αυτός ο χώρος. Και έτσι γεννιέται και ένα άλλο πρόβλημα που είναι η έλλειψη εκπαιδευμένου προσωπικού. Συχνά οι επαγγελματίες υγείας δεν εκπαιδεύονται στο να αναγνωρίζουν, να διαχειρίζονται άνδρες θύματα, οπότε μένουν στο περιθώριο, μένουν στην απέξω. Και φυσικά δεν θα μπορούσαμε να μην αναφέρουμε ότι δεν υπάρχουν καμπάνιες. Ούτε στην Ελλάδα, ούτε διεθνώς. Δυστυχώς όχι. Είναι όλο και πιο... Ειδικά στην Ελλάδα, δεν θα πούμε ψέματα, στην Ελλάδα δεν υπάρχουν καμπάνιες που να αφορούν άνδρες. Τουλάχιστον εγώ δεν έχω δει καμία, όσο και αν έχω ψάξει. Στο εξωτερικό τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει και γίνεται έτσι μία πιο στεναρή προσπάθεια στο να φέρουν φως σε αυτό το κομμάτι του πληθυσμού που χρειάζεται τόσο πολύ τη βοήθεια και την ευαισθητοποίηση. Το κοινό, γιατί αυτό θέλει να κάνει μια καμπάνια, να ευαισθητοποιήσει, να πει στον κόσμο ότι υπάρχει και αυτό. Τι χρειάζεται να ακουστεί για να αλλάξει αυτή η εικόνα του άντρα που ζητά βοήθεια? Χρειάζεται να υποθεί ότι η ευαλωτότητα δεν θεωρείται αδυναμία. Δεν είναι αδυναμία. Και ότι η αναζήτηση βοήθειας δεν το κάνει λιγότερο άνδρα. Η βοήθεια δεν μειώνει την αρενοπότητα ενός άνδρα, γιατί η αρενοπότητα δεν ορίζεται από το πόσο μπορεί να αντέξει τη σιωπή, πόσο μπορεί να αντέξει την απομόνωση. Και αυτό που νομίζω ότι δεν θα μπορούσε να λείπει από καμία δημόσια συζήτηση είναι ότι και οι άνδρες έχουν συναισθήματα, αλλά που δεν έχουν μάθει να τα εκφράζουν. Υπάρχουν και έχουν και αυτοί δικαίωμα στην ψυχική υγεία. Οπότε αυτό που πρέπει να γίνει είναι να βγουν πρότυπα άνδρων που να μιλάνε ανοιχτά για το άγχος, την κατάθλιψη, τη μοναξιά, το τραύμα, για να δημιουργήσουν χώρους που θα μπορούν να έρθουν κι άλλοι. Χώρους ταύτισης και κοινωνικής αποδοχής, για να μπορέσουν όλοι σιγά σιγά να κάνουν το πρώτο βήμα. Πώς μπορεί ένας άντρας να αρχίσει να επουλώνει αυτά τα τραύματα όταν όλα μέσα του και γύρω του λένε να μην μιλήσει? Το μην μιλήσεις, μην δείξεις αδυναμία, θα σε κρίνουν, αποτελούν όλα αυτά την καρδιά του τραύματος. Πάντα η επούλωση ξεκινάει με την αποδοχή και την αναγνώριση. Με την αποδοχή και την αναγνώριση έχει γίνει ήδη ένα βήμα προς την επούλωση και δεν χρειάζεται να ξεκινήσει από extreme πράγματα όπως είναι οι δημόσιες συζητήσεις ή εξομολογήσεις. Μπορεί να αρχίσει με πιο απλά βήματα, τύπου να καταγράψει τις σκέψεις και τα συναισθήματά του σε ένα ημερολόγιο ή ακόμα και να μιλήσει με ένα φίλο του, με ένα άτομο στο περιβάλλον του που το εμπιστεύεται όμως πλήρως. Και έτσι έρχεται η πρώτη ανάσα. Η πρώτη αίσθηση ότι μπορεί και να μην είμαι μόνος μου τελικά. Αλλά επειδή η επούλωση είναι μια διαδικασία που πρέπει να γίνεται σε ένα περιβάλλον ασφαλή, συστήνεται να ψάξει να βρει χώρους που η αποδοχή είναι δεδομένη. Όπως είναι ομάδες στήριξης, όπως είναι η ψυχοθεραπεία είτε ατομική είτε ομαδική, όπως είναι ομάδες άλλων ανδρών που βιώνουν τα ίδια πράγματα, το ίδιο τραύμα. Και ομάδες ανδρών μπορεί να βρει και στο διαδίκτυο ακόμα και έχει ένα καλό το διαδίκτυο. Μπορούν να γίνουν όλα ανώνυμα, που είναι πιο εύκολο. Πάντα εκφραζόμαστε και μιλάμε πιο εύκολα όταν κρυβόμαστε και δεν δείχνουμε το ποιοι είμαστε. Οπότε αυτό μπορεί να είναι ένα βήμα που θα τον οθήσει, θα του δώσει δύναμη να το κάνει και κατά πρόσωπο στο μέλλον. Και εκεί έρχεται η δεύτερη ανάσα. Και η σκέψη ότι τελικά δεν είμαι μόνος μου και ότι δεν χρειάζεται να το κουβαλάω όλο αυτό εγώ. Μπορώ να το μοιραστώ. Η εκπαίδευση, η πατρότητα, η αλλαγή ίσως στα ανδρικά πρότυπα, τι ρόλο μπορούν να παίξουν στη μείωση του στίγματος? Η εκπαίδευση είναι πάρα πολύ σημαντική, ειδικά από μικρή ηλικία. Είτε αυτή ξεκινήσει μέσα από το σπίτι,
είτε αυτή γίνει σε σχολικό περιβάλλον, μαθαίνει στο παιδί ότι είναι ok να κλαίνε τα αγόρια, να εκφράζουν τα συναισθήματά τους, να μιλάνε για αυτά που τους απασχολούν, να σπάσουν επιτέλους αυτά τα καλούπια και τα στερεότυπα που έχουν θέσει για αυτά. Και έτσι θα έρθει σιγά σιγά μέσω της εκπαίδευσης η αποστιγματοποίηση και οι φράσεις που αναφέραμε στην αρχή, που είναι τύπου «οι άντρες δεν κλαίνε», «οι άντρες πρέπει να είναι δυνατοί», δεν θα έχουν καμία πλέον επιρροή πάνω τους, γιατί θα έχει σπάσει πλέον αυτό το καλούπι. Όσον αφορά την πατρότητα τώρα, η πατρότητα από μόνη της φέρνει τον άνδρα πιο κοντά με την ευαλωτότητα, αλλά αυτή τη φορά όχι μέσω της αδυναμίας, αλλά μέσω της δύναμης. Το θεωρεί δύναμη, γιατί η αγάπη, η φροντίδα, η τρυφερότητα που απαιτεί ένα παιδί για να μεγαλώσει, το φέρνει στο φως πλευρές του που είχαν καταπιεστεί από την κοινωνία μέχρι σήμερα. Και όσον αφορά τώρα τα πρότυπα, είναι και αυτά εξίσου σημαντικά. Είτε αυτά είναι δημόσια πρόσωπα όπως καλλιτέχνες, αθλητές, επιστήμονες, αλλά είτε είναι και οι ίδιοι πατεράδες. Να βγουν να μιλήσουν, ανοιχτά όμως αυτή τη φορά, για όλα αυτά που τους απασχολούν, για την αναζήτηση βοήθειας, την έκφραση συναισθημάτων, και έτσι θα δημιουργήσουν σιγά σιγά χώρους αποδοχής, αλλά και ταύτισης όπως είπαμε και πριν. Δηλαδή ένα παιδάκι θα μπορεί να πει «εγώ θέλω να γίνω σαν τον μπαμπά μου». Που πολλά παιδιά το λένε ήδη, αλλά θα έχει άλλη έννοια τότε. Τι θα έλεγες σε έναν άντρα που μπορεί να μας ακούει τώρα και να αναγνωρίζει κομμάτια του μέσα σε όλα αυτά που περιγράφουμε? Θα του έλεγα ότι έχει κάνει ήδη το πρώτο βήμα. Έχει αναγνωρίσει κομμάτια του εαυτού του, έχει αποδεχτεί ότι αυτό συμβαίνει προκειμένου να φτάσει στην αναγνώριση. Θα του έλεγα ότι δεν είναι μόνος του και ότι δεν είναι αδύναμος. Αντιθέτως, είναι πάρα πολύ δυνατός και θαραλέος, γιατί το να ψάξεις βαθιά μέσα σου και να αναγνωρίσεις κομμάτια του εαυτού σου θέλει πάρα πολύ δύναμη και πάρα πολύ θάρρος, και κάποιοι δεν το κάνουν ποτέ. Το γνωρίζω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά οι σιωπή αυτοί που του έχουν μάθει να κρατάνε δεν είναι δική του. Το γεγονός ότι θα ζητήσει βοήθεια δεν τον κάνει λιγότερο άνδρα. Τον κάνει πιο αληθινό, πιο δυνατό, πιο ελεύθερο, πιο έτοιμο να βγει μέσα από όλο αυτό και να ζήσει τη ζωή που πραγματικά του αξίζει. Πώς φαντάζεσαι μια κοινωνία όπου η ανδρική ευαλωτότητα δεν είναι ντροπή, αλλά είναι δύναμη? Φαντάζομαι μια κοινωνία όπου ο άντρας θα μπορεί να πει «δεν είμαι καλά» και αντί αυτό να προκαλέσει αμηχανία, να φέρνει τους ανθρώπους πιο κοντά. Μια κοινωνία που δεν μετράει την αξία ενός άνδρα με βάση την αντοχή του στον πόνο, το πόσο καλά μπορεί να κρύψει το τι του συμβαίνει, αλλά από την ικανότητά του να φροντίζει, να αγαπάει, να συνδέεται με τους άλλους, να επικοινωνεί. Μια κοινωνία που το να κλαις, να μιλάς για αυτά που σε απασχολούν ή ακόμα και το να ζητήσεις μια αγκαλιά, το πιο απλό πράγμα, να θεωρείται φυσιολογικό και υγιές. Μια κοινωνία που τα συναισθήματα δεν θα θεωρούνται αδυναμία, αλλά δύναμη και μια μορφή γλώσσας και επικοινωνίας μεταξύ των ανθρώπων. Το ελπιδοφόρο είναι ότι τα τελευταία χρόνια έχουν υλοποιηθεί δύο πάρα πολύ σημαντικές πρωτοβουλίες. Η μία είναι ότι στην εφαρμογή Panic Button, που αφορούσε μόνο γυναίκες, πλέον έχουν προσθέσει μια γραμμή να αφορά και για άνδρες, και ουσιαστικά το Panic Button είναι μια γραμμή άμεσης βοήθειας σε θύματα ενδοοικογενειακής βίας. Και η άλλη είναι το Info Victims, που αποτελεί μια διαδικτυακή πλατφόρμα όπου μπορούν να απευθυνθούν θύματα ανεξαρτήτως φύλου και τους παρέχει ψυχολογική υποστήριξη, νομικές συμβουλές και παραπομπή σε δομές. Πολύ σημαντικό αυτό. Ναι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το τι έχει γίνει και ότι παίρνουν πλέον πρωτοβουλίες να ξεκινήσουν, να βοηθούν. Πολύ σημαντικό αυτό και ελπίζουμε να γίνουν και πολλά περισσότερα στο μέλλον και γρήγορα, θα πω εγώ. Άμεσα, γιατί όπως βλέπουμε έχει ένα αυξητικό ρυθμό η κακοποίηση των ανδρών.
έχουμε όλο και περισσότερα θύματα καταγεγραμμένα πλέον στην Ελλάδα, καλά και στο εξωτερικό, αλλά ειδικά στην Ελλάδα, που επειδή η Ελλάδα είναι μια πιο παραδοσιακή κοινωνία και πιο κλειστή όσον αφορά τις αντιλήψεις της, ας το πούμε, άργησε να πάρει μπρος και να λάβει δράση όσον αφορά την κακοποίηση των ανδρών. Αλλά χαίρομαι που βλέπω ότι υπάρχουν πρωτοβουλίες και βελτίωση στο κομμάτι αυτό. Πολύ σημαντικό. Ασπασία, μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ σήμερα και για αυτήν την τόσο ουσιαστική συζήτηση γύρω από ένα θέμα που θεωρώ ότι αξίζει να ξαναμιλήσουμε και στο μέλλον μαζί, αν εξελίξεις κι άλλο την έρευνά σου, και γενικά ένα θέμα που θεωρώ ότι πρέπει να μιλάμε γενικότερα. Είναι ένα θέμα ταμπού δυστυχώς, και όσο μιλάμε γι' αυτό, τόσο βοηθάμε στην μείωση του στίγματος που κουβαλάει αυτό το θέμα μαζί του. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό και ευχαριστώ εγώ για την πρόσκληση. Είναι ένα θέμα το οποίο με αγγίζει πάρα πολύ και γι' αυτό το λόγο αποφάσισα να κάνω και την πτυχιακή μου πάνω σε αυτό το θέμα και χαίρομαι πάρα πολύ που μου δόθηκε η δυνατότητα να μιλήσω και μαζί σου γι' αυτό. Εμείς ευχαριστούμε για την εμπιστοσύνη και ελπίζουμε πραγματικά να προχωρήσεις έτσι, να συνεχίσεις να το εξελίξεις, γιατί νομίζω ότι χρειαζόμαστε άτομα ευαισθητοποιημένα γύρω από αυτό το θέμα που λίγο να μας ταρακουνήσουν παραπάνω σαν κοινωνία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Κάπου εδώ ολοκληρώνεται ακόμα ένα επεισόδιο του Mind Elevate. Αν σου άρεσε, μπορείς να μας ακολουθήσεις στους συνδέσμους που θα βρεις στην περιγραφή παρακάτω και να μας στείλεις μήνυμα στον προσωπικό μας λογαριασμό στο Instagram mindelevate.gr αν έχεις ιδέες ή σκέψεις για τα επόμενα επεισόδια ή αν έχεις και εσύ μια δική σου ιστορία που θα ήθελες να μοιραστείς. Που ξέρεις, μπορεί την επόμενη φορά να είμαστε εδώ μαζί και να συζητάμε για κάτι δικό σου. Είμαι η Ειρήνη Καπετανάκη και αυτό ήταν το Mind Elevate. Να φροντίζεις τον εαυτό σου και να τον ακούς. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.